Η σημερινή ημέρα είναι τώρα σημαντική, γιατί από την αρχή του Ιουλίου ο οργανισμός, ο νέος οργανισμός ξεκινά τις διαδικασίες ανάληψης ευθύνες οι οποίες απορρέουν μέσα από το επισελιστή και σημαντικοί τομείς περιέρχονται πλέον στην ευθύνη και αρμοδιότητα αυτού του νέου οργανισμού. Πέντε σημαντικοί τομείς, όπως είναι η ίδρυυση, όπως είναι τα στερεά απόβλητα, η απομέτευση, το περιβάλλον, αλλά και η αδειοδότηση για ανάπτυξη, όλα αυτά περιέρχονται στην ευθύνη και ανάληψη από πλευράς του νέου οργανισμού. Ο νέος οργανισμός θέλει προσωπικότητα η οποία να έχει εμπειρία, να έχει υπευθυνότητα και αποτελεσματικότητα για να μπορεί να φέρει σε πέρα την αποστολή του, γιατί είναι ένας νέος οργανισμός ο οποίος αναλαμβάνει αυτές τις ευθύνες και η προτεραιότητα είναι πώς και με ποιον τρόπο να εξυπηρετηθεί το δημόσιο συμφέρον, οι πολίτες και ο τόπος. Σε αυτήν την προσπάθεια χρειάζεται να υπάρχει η υπευθυνότητα, η αποτελεσματικότητα, αλλά και η εμπειρία που είναι σημαντικός παράγοντας αυτής της προοπτικής. Είναι γι' αυτόν τον λόγο που ζητώ από τους πολίτες τη στήριξη, ώστε όλοι μαζί να καθορίσουμε τα νέα δεδομένα τα οποία θα είναι πλέον και θα βοηθήσει ως όφελος του τόπου, αλλά και θα είναι σημαντικός παράγοντας, οδοδείκτης για την περαιτέρω πορεία, η οποία θα είναι και για το μέλλον αυτού του τόπου, αλλά και για την προοπτική που έχει σχέση με τον τομέα ανάπτυξης και τη βιωσιμότητα αυτού του τόπου. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κώστας Κωνσταντίνου με πρωταγωνίστρια την Πάφο. Έμπειρα, υπεύθυνα, αποτελεσματικά. Υποψήφιος πρόεδρος Επαρχιακού Οργανισμού Αυτοδιοίκησης Πάφου.